και έτρεχε η βροχή. Η μάνα έβαζε σκάφες και η μάνα έλεγε το βρόχινο νερό είναι καλό για πλύσιμο και για λούσιμο. Και τα παιδιά κάθονταν στο κρεβάτι και κρατούσαν από μια λεκάνη μη βρέχει το κρεβάτι. Και όταν έκαμενε κρύο η φουφού που βάζαμε σβόλους από καρβουνόσκουνη και σβέστη και γινόταν σκοτωμός ποιος θα καθόταν πιο κοντά στη φωτιά. Και η μάνα μας έβαζε με τη σειρά ένα κάθε μέρα και πηγαίναμε με τάξη και δεν μαλώναμε. Και το σπίτι μας ήταν ένα δωμάτιο όλο κι όλο με μια μικρή αυλή χωρίς λουλούδια και είχε μια μικρή ξυλίνη εξώπορτα που έπρεπε να τη σηκώσεις λίγο για να ανοίξει. Και κοντά στη μεγάλη μάντρα ήταν ένα μάρμαρο που ήταν σαν παγκάκι και το καλοκαίρι πηγαίναμε με τη μάνα και καθόμασταν το βράδυ στο μάρμαρο και ακούγαμε τραγούδια από την απέναντι ταβέρνα που έπαιζε το γραμμόφωνο του Γεροβουγιούκα που γύριζε από ταβέρνα σε ταβέρνα με το γραμμόφωνο. Και το βράδυ που κυδέψαμε τη μάνα την είδα να έρχεται από μακριά φορτωμένη με ένα πελώριο κυπαρίσι στον ώμο και ήρθε και στάθηκε έξω από την αυλή. Κοίταζε από εκεί και είχε πολύ ήλιο έξω, αλλά μέσα στο σπίτι ήταν σκοτεινά και εγώ την έβλεπα από μέσα, αλλά εκείνη δεν με είδε και δεν την φώναξα και ύστερα έφυγε και χάθηκε κουβαλώντας το κυπαρίσι. Και όταν ήμουν παιδί είδα κάποιον να πεθαίνει μόλις έφτασε στην πόρτα του σπιτιού του. Το είχε σκάσει από τους 60 που είχαν μαζέψει και τους είχαν πάει πολύ μακριά για να τους εκτελέσουν. Και σύρθηκε πληγωμένος και δεν τον είδαν μέσα στη νύχτα. Τον έλεγαν πουκαμισά και έκανε τόσο δρόμο, όμως δεν πέθανε στη μέση του δρόμου. Και μόλις έφτασε στην πόρτα του σπιτιού του φώναξε δυνατά και πέθανε. Και 13 χρονών πήγαμε άντρα και μ' άρεσε πολύ και μείναμε μαζί 3 χρόνια και έμεινα έγκυος και αυτός με πήγε στο σπίτι του στη Λάρισα. Ταξιδέψαμε με λεωφορείο και έκαμενε ζέστη και μ' άφησε στη μάνα του και έφυγε. Έκανε ένα παιδί αλλά δεν το είδα και το άκουσα να φωνάζει και ύστερα μου είπαν πως πέθανε και σηκώθηκα και έφυγα κρυφά και γύρισα πίσω με τα πόδια. Ήμουν άρρωστη και περπατούσα στον ήλιο και στο δρόμο με έπιασαν χωροφύλακες και με πήγαν στο τμήμα και με κορόιδευαν και εγώ δεν μιλούσα και τους άφηνα και ύστερα πήγα με 2 από αυτούς. Πήγαινα με τους άντρες γιατί μ' άρεσε και ένα καιρό πήγαινα όλο με παπάδες. Ήταν αστείο με τα γένια και ποτέ δεν πήρα λεφτά. Μ' άρεσε και ήμουν πολύ καλή με εξευτελισμούς αλλά περήφανη, συναισθηματική και γράφτηκα στην ΕΠΟΝ. Και με έπιασαν και με έδερναν κι όμως εγώ δεν έχω την ανθρώπινη αδυναμία να ενεργώ σαν να μην είμαι άνθρωπος, αλλά σαν μοίρα και σαν στρατιώτης. Και το δικό μου συμπέρασμα είναι ότι οι άνθρωποι αισθάνονται χωριστά. Και αυτό κατάλαβα από τη ζωή, πως κάθε άνθρωπος είναι άλλο πράγμα και οι μητέρες των ανθρώπων είναι όλος διόλου διαφορετικές μεταξύ τους. Και μην εμπιστεύεσαι στον άλλον γιατί δεν είναι σαν και σένα, είναι ένα άλλο πράγμα. Και αυτό είναι το συμπέρασμά μου και δεν έχω άλλο στον κόσμο παρά εσένα και το συμπέρασμά μου. Και πιο πολύ περήφανη παρά ευτυχισμένη, περήφανη και ευτυχισμένη για σένα και για το συμπέρασμά μου. Και ύστερα με έπιασε ένα είδος επιληψίας, μου ερχόταν ύπνος και μάλλον μια βαθιά ανάρκη πολλές ώρες και δεν μπορούσα να ξυπνήσω και ούτε καταλάβαινα τίποτα και το στόμα μου γεμάτο σάλια και όταν σε είδα να μπαίνεις. Κύριε μου, είσαι το παιδί μου που πέθανε και είσαι ο άντρας μου και όλη μου η ζωή ήταν για σένα. Άστραψες τη ζωή μου και πριν από καιρό χτύπησε η πόρτα και είδα από τη χαραμάδα. Ήταν ο αδερφός μου και είπα μέσα μου καλώς ήρθες αδερφέ μου, σ' αγαπώ. Όμως δεν θα σου ανοίξω, δεν μπορώ να σου ανοίξω και η καρδιά μου ράγισε από αγάπη. Γιατί θυμήθηκα που είχα πάει να τον δω στο στρατόπεδο τότε που ήταν στρατιώτης και έβρεχε πολύ και είχα γίνει μουσκεμα. Ήταν η πρώτη φορά που έφυγε από το σπίτι και ήταν φοβισμένος και τον θυμήθηκα με τη σκισμένη χλένη λυπημένο μέσα στη βροχή και η καρδιά μου ράγισε, αλλά δεν άνοιξα και τον έβλεπα που έφευγε. Δεν ζήτησες τίποτα από κανέναν και ζήτησες από μένα να σε σκοτώσω.
Μου υποσχέθηκες. Δεν μου υποσχέθηκες?